ιστορική στιγμή όπου πρέπει να ξαναχτίσουμε πράγματα που είχαμε χτίσει, να ξανακαταχτίσουμε όλα όσα είχαμε κατακτήσει μέσα από την οικοδόμηση του ΣΥΡΙΖΑ, να ξαναφτιάξουμε πρόγραμμα. Επομένως, βρισκόμαστε σε μια κατάσταση reload, ας πούμε, επανεκκίνησης. Πρέπει να ξαναπεράσουμε τις ίδιες πίστες που από τις οποίες περάσαμε παλιότερα. Υπάρχουν ορισμένες γενικές συνθήκες που έχουν μείνει αυστηρά οι ίδιες με αυτές που είχαμε την προηγούμενη φορά που παίξαμε αυτό το αντιμικρονιακό παιχνίδι. Καταρχάς, ό,τι αφορά την παγκόσμια κρίση, εξακολουθεί και βρίσκεται σε ένα σημείο που δεν φαίνεται καμία δυνατή λύση. Η πολιτική της εσωτερικής υποτίμησης, εκτός από την Ελλάδα, έχει ασκηθεί και στις άλλες χώρες του Νότου, στην Πορτογαλία, στην Ισπανία, στην Κύπρο. Έχει ωστόσο ασκηθεί και στην Γερμανία τα πρώτα 8 χρόνια της δεκαετίας του 2000 και σε όλες τις περιπτώσεις είχαμε μία μείωση των ονομαστικών μισθών, μία μείωση του κόστους εργασίας, αλλά δεν είχαμε μείωση των τιμών. Σε κάποιες περιπτώσεις οι τιμές μειώθηκαν λίγο. Αυτό δείχνει ότι το ίδιο το σύστημα ακολουθεί μία πολιτική, η οποία είναι η πολιτική της εσωτερικής υποτίμησης, που τελικά δεν αποδίδει αυτά που έχει υποσχεθεί. Και το γεγονός ότι αυτό δεν συμβαίνει σε μία χώρα, για να πούμε ότι είναι ελληνική εξαίρεση για παράδειγμα, αλλά συμβαίνει σε όλες τις χώρες, αυτό δείχνει ότι εν γενός το σύστημα δεν μπορεί να βγει από την κρίση του με τις πολιτικές που εφαρμόζει τώρα. Επίσης, η βασική αιτία που υπήρχε το 2008 για την έναρξη της παγκόσμιας κρίσης, δηλαδή ότι το κεφάλαιο είχε διαμορφώσει μια υπερβολική απέτηση σε σχέση με την εργασία, ακόμα και σήμερα ισχύει η ίδια συνθήκη. Το σύνολο των χρηματοπιστωτικών κύκλων που υπάρχουν αυτή τη στιγμή εκφράζουν την απέτηση του κεφαλαίου πάνω στην εργασία, πάνω στη δική μας εργασία, παραμένει σήμερα υψηλότερο από ό,τι ήταν το 2008, ενώ αντιθέτως το πραγματικό προϊόν, το ΑΕΠ, αυξάνεται με πολύ μικρούς ρυθμούς. Επομένως, το βασικό πρόβλημα της χρηματοπιστωτικής κρίσης, της κρίσης του καρτελισμού του 2008, παραμένει άλυτο. Αυτό συνδυάζεται με το γεγονός ότι οι δυνάμεις της εξουσίας, του αστισμού, δεν έχουν ένα νέο σχέδιο να αντιπροτείνουν. Για παράδειγμα, στη δεκαετία του 70, απέναντι στην τότε διαρθρωτική κρίση του καπιταλισμού, είχαν το σχέδιο του νεοφιλελευθερισμού, το οποίο έδωσε ανάσα στο σύστημα για μερικές δεκαετίες. Σήμερα δεν υπάρχει μια τέτοια συνολική πρόταση. Όλες οι προσπάθειες γίνονται για να αναθερμανθεί το σύστημα που υπάρχει, το οποίο διαρκώς οδηγεί σε κρίση. Και αυτό τελικά καταλήγει και σε μία κρίση πολιτικής ηγεμονίας. Οι πολιτικές που ακολουθούν οι κυβερνήσεις για να λύσουν τα προβλήματα της κρίσης είναι η εσωτερική υποτίμηση και είναι και η πολιτική της αδιάκοπης διεύρυνσης των ανισοτήτων, της μεταφοράς δηλαδή πλούτου, της ζωντανής εργασίας από τους εργαζόμενους, ή νεκρής εργασίας, δηλαδή η εργασία των εργαζομένων που έχει αποκρισταλωθεί σε περιουσιακά του στοιχεία προς το κεφάλαιο. Αυτές οι δύο πολιτικές δεν μπορούν να νομιμοποιηθούν ούτε ηθικά ούτε ιδεολογικά. Είναι πολύ απλό λόγο ότι δεν μπορούν να παρουσιαστούν στις υποτελείς κοινωνικές τάξεις ως επιμορφή του γενικού συμφέροντος. Επομένως, μία από τις βασικές προϋποθέσεις για να υπάρχει πολιτική ηγεμονία δεν ισχύουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στις άλλες χώρες, αλλά ας μείνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωζώνη. Μία από τις βασικές συνθήκες άσκησης ηγεμονικής πολιτικής δεν ισχύει. Σε όλες τις χώρες, λοιπόν, έχει ανοίξει μία ηγεμονική κρίση, που σημαίνει ότι οι υποτελείς κοινωνικές τάξεις έχουν την ιστορική ευκαιρία να διεκδικήσουν την πολιτική εξουσία. Αυτό ισχύει για όλες τις χώρες. Αλλά ισχύει 10 φορές περισσότερο για την Ελλάδα, που είναι ο αδύναμος κρίκος αυτού του συστήματος. Στην Ελλάδα ισχύει
ισχύει 10 φορές περισσότερο, γιατί εδώ ήταν 10 φορές περισσότερο ισχυρότερη η ύφεση, η κρίση, είχε τη μακρότερη διάρκεια και το μεγαλύτερο βάθος, έχει υπερβεί πλέον το μέγεθος της κρίσης δεκαετίας του 30 στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και επομένως η ηγεμονική κρίση, η αδυναμία του πολιτικού συστήματος να παρουσιάσει την πολιτική της εσωτερικής υποτίμησης και της αναδιανομής του προϊόντος σε βάρος της εργασίας, είναι πολύ πιο δύσκολο να επιτευχθεί. Και ένα άλλο στοιχείο είναι ότι στην Ελλάδα, για ιστορικούς λόγους, το δυναμικό, το ανθρώπινο δυναμικό της αριστεράς έχει μια σαφέστατη υπεροχή έναντι των αντίστοιχων συντρόφων στις άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η γεωγονική κρίση λοιπόν που ανοίγει είναι μια κρίση νομιμοποίησης του ιδιωτελού συμφέροντος του κεφαλαίου, της εξουσίας. Είναι μια γενική συνθήκη η οποία ισχύει ακόμα και σήμερα. Τα άλλα όμως αλλάζουν για μας. Βρισκόμαστε σε μια κατάσταση επανεκκίνησης του ίδιου του μνημονιακού παιχνιδιού. Έρχεται το νέο μνημόνιο, το μνημόνιο Τσίπρα, το οποίο θα δημιουργήσει τις ίδιες συνθήκες που δημιούργησαν τα προηγούμενα, ιδιαίτερα το δεύτερο μνημόνιο, και θα παράγει επομένως και τα ίδια φαινόμενα. Η διαφορά που υπάρχει σε σχέση με το παρελθόν είναι ότι τώρα έχει αναπτυχθεί μια συλλογική ευφυΐα όσων παλεύουν ενάντια στην μνημονιακή πολιτική. Ο κόσμος δηλαδή που είναι στρατευμένος ενάντια σε αυτή την πολιτική σήμερα έχει αναπτύξει γνώσεις και δεξιότητες, τις οποίες ούτε κατά διάνοια διέθετε στην προηγούμενη περίοδο. Σε αυτό το μνημονιακό παιχνίδι, ας το πούμε έτσι, εμφανίζονται τώρα ξανά μπροστά μας ορισμένες πίστες τις οποίες έχουμε ξαναπεράσει. Η πρώτη πίστα θα έλεγα ότι είναι οι επερχόμενες εκλογές και το καθήκον η αριστερά να σταθεί όρθια σε αυτές τις εκλογές. Η δεύτερη πίστα είναι η διαμόρφωση του μεταβατικού προγράμματος και η συγκρότηση ενός νέου κόμματος. Θα χρειαστεί να συζητήσουμε για όλα, για τα πάντα και για τις πιο βασικές μας διαφορές όταν περιέχει η ώρα να χτίσουμε ένα νέο κόμμα. Όλα θα πρέπει να τεθούν εξ υπαρχής. Επομένως, αυτό που σήμερα τώρα είναι το κρίσιμο είναι να δούμε τι θα γίνει με τις επερχόμενες εκλογές. Νομίζω ότι αν το σχήμα, το μετοπικό σχήμα το οποίο θα παρουσιαστεί στις εκλογές από τη μεριά μας, δεν παρουσιάσει στην ελληνική κοινωνία ένα αξιόμαχο και επαρκώς πολυπληθές δυναμικό, αντιμνημονιακό, η είδα θα είναι συντριπτική. Με την έννοια ότι θα υπάρξουν κύματα αποστράτευσης, θα υπάρξουν φαινόμενα αποπολιτικοποίησης και ψυχαναλυτικής ερμηνείας της ΙΤΑΣ, πράγμα που το είδαμε τόσο έντονα με τους 53, θα συμβαίνει. Και γενικά η ΙΤΑ μας θα έχει πλέον πάρει μακροχρόνια χαρακτηριστικά. Επομένως, αυτό που επιλύει τώρα είναι να παρουσιάσουμε ένα κόμμα το οποίο, δυνάμεις δηλαδή, οι οποίες και θα είναι αξιολόγες ποσοτικά αλλά και ποιοτικά, ούτως ώστε να μπορέσουμε να κρατήσουμε ψηλά τη σημαία που έριξε ο ΣΥΡΙΖΑ στο έδαφος.